Εδώ, σε ένα μικρό χωριό του Βόρειου Ισραήλ, τη Ναζαρέτ, η μητέρα του Ιησού, Μαρία, θα έρθει για να φέρει νερό από την πηγή στο σπίτι της και άγγελος από τον ουρανό θα της αναγγείλει ότι θα γεννήσει παιδί και θα ονομάζεται Ιησούς. Εδώ, λίγο πιο κάτω από την πηγή του χωριού, στο σπίτι των γονέων της, θα κυοφορήσει για 9 μήνες. Και εδώ, σε ένα άλλο μακρινό χωριό νοτιότερα, τη Βιθλεέμ της Ιουδαίας, ο Ιησούς θα έρθει στον κόσμο. Εδώ, ο Ιησούς, η Μαρία και ο σύντροφος της Ιωσήφ θα βρουν καταφύγιο όσο ο βασιλιάς της Ιουδαίας θα προσπαθήσει να τον σκοτώσει, ζηλεύοντας τον τίτλο του από κάποιους ως ο βασιλιάς των Ιουδαίων. Εδώ, πίσω στη Ναζαρέτ και στο σπίτι του Ιωσήφ, ο Ιησούς θα ανατραφεί και θα μεγαλώσει. Στο ίδιο σημείο θα δουλέψει στο ξυλουργείο του. Και εδώ, λίγο πιο δίπλα, ο Ιησούς θα αφιερώσει τη μέρα του μέσα στη συναγωγή του χωριού, μελετώντας τις Αγίες Γραφές έως τότε. Και εδώ, ο Ιησούς 30 χρονών θα βαπτιστεί στο όνομα του Θεού για να ετοιμαστεί να διδάξει και να προσφέρει τον εαυτό του ως θυσία για την σωτηρία των ανθρώπων. Περπατώντας εδώ και διαλέγοντας ένα μεγαλύτερο χωριό, την Καπερναούμ, κατευθύνεται εκεί. Εδώ, ο Ιησούς κατά τη διάρκεια της παραμονής του θα φιλοξενηθεί στο σπίτι ενός από των ακολούθων του, του Πέτρου. Και εδώ, στη συναγωγή του χωριού, με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος, θα θεραπεύσει αρρώστους και θα επικοινωνήσει το μήνυμα του Θεού στους ανθρώπους για τη σωτηρία τους. Εδώ, σε έναν κοντινό λόφο, θα φωτίσει πνευματικά τους παρευρισκόμενους μέσα από παραβολές, μιλώντας για το έλεος που οι άνθρωποι πρέπει να δίνουν, έτσι και ο Θεός να ελεήσει αυτούς. Εδώ, αργά τη νύχτα και κάτω από το λόφο, ο Ιησούς, μπροστά στην ανάγκη των παρευρισκόμενων για τροφή, ώστε να μείνουν και να τον ακούσουν, θα πράξει θαύμα, μετατρέποντας ελάχιστη τροφή σε αρκετή για όλους εκεί. Στα 33 του χρόνια θα ξεκινήσει για προσκύνημα στην πόλη Ιερουσαλήμ, κοντά στο μέρος γέννησής του. Προσκύνημα
στο οποίο λάμβανε μέρος μία φορά το χρόνο, το Πάσχα, στη μνήμη της απελευθέρωσης των ανθρώπων από την σκλαβιά στην Αίγυπτο. Εδώ και μπαίνοντας μέσα στο ναό, χτισμένο προς αφιέρωση στο Θεό, θα διορθώσει τους ανθρώπους που χρησιμοποιούν τον ιερό αυτό χώρο για κερδοσκοπία, εξοργίζοντάς τους. Εδώ και γνωρίζοντας την επερχόμενη καταδίκη του, ο Ιησούς θα ετοιμάσει πνευματικά τους ακολούθους του για την εποχή μετά από αυτή, όταν οι άνθρωποι θα χρειαστεί να κρατήσουν ζωντανό το μήνυμά του. Εδώ και λίγο μετά, ο Ιησούς θα προσευχηθεί στο Θεό, υποφέροντας για αυτό που θα του συμβεί, αλλά δέχοντας αυτό που του έχει ανατεθεί, να θυσιαστεί για τη σωτηρία των ανθρώπων. Και εδώ ο στρατός θα τον συλλάβει. Εδώ θα καταδικαστεί σε θανάτωση. Θα του δοθεί ο ξύλινος σταυρός, ώστε να το μεταφέρει μόνος του μέχρι το σημείο όπου θα καρφωθεί σε αυτόν. Και εδώ, πάνω σε αυτή την πέτρα, με παρευρισκόμενους τους ακόλουθους του και τη μητέρα του Μαρία, θα καρφωθεί στο σταυρό, μέχρι να παραδώσει. Εδώ και λίγο πιο δίπλα θα ταφεί. Ο στρατός θα φυλάει τον τόπο, ενώ 3 μέρες αργότερα μία ακόλουθη του, η Μαρία Μαγδαληνή, θα ανοίξει τον τάφο για να τελειώσει την περιποίηση του σώματός του και εκεί θα ανακαλύψει πως το σώμα του Ιησού λείπει. Εκεί θα εκπληρωθούν οι Αγίες Γραφές έως τότε, που προετοίμαζαν τους ανθρώπους για τον ερχομό ενός σταλμένου από το Θεό για τη σωτηρία των ανθρώπων. Και ο Ιησούς πλέον θα λέγεται Ιησούς Χριστός. Εδώ, μετά από 40 ημέρες, και ενώ ο Ιησούς αναστημένος να εμφανίζεται συχνά στους ακόλουθους του, θα εμφανιστεί για ακόμα μία τελευταία φορά, προτρέποντας να στείλουν το μήνυμά του σε όλους τους ανθρώπους στη γη. Και από αυτό το σημείο 2 άγγελοι από τον ουρανό θα τον μεταφέρουν πίσω ζωντανό στο Θεό. Έπειτα οι ακόλουθοί του έτσι και έπραξαν. Έστειλαν το μήνυμά του και έγραψαν για το μήνυμά του. Έτσι και εμείς το διαβάζουμε. Και μαζί με αυτό
επικοινωνούμε πνευματικά με τον Θεό μας έως ότου φτάσουμε στην αιώνια και πραγματική ζωή όπως υποσχεθήκαμε και μας υποσχέθηκε.